Πολλά υπόθηκαν. Να πω κι εγώ μια τοποθέτηση γενικά, γιατί το πιάσαμε και ιστορικά. Η διαφορά της Ελλάδας με την Τουρκία στη σύγχρονη εποχή είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Η Τουρκία προέρχεται από αυτοκρατορία και εμείς προερχόμεθα από το τίποτα. Δηλαδή, οι Τούρκοι έχουν πάντα, και δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό, την αίσθηση ότι ακριβώς πριν 100 χρόνια, πολύ σωστά, ήταν αυτοκρατορία. Ήταν στο κονσέρτο επί της ουσίας των μεγάλων δυνάμεων μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο, και μπορεί να μην θεωρούταν μια πολύ μεγάλη δύναμη, θεωρούταν όμως μια πολύ μεγάλη σημαντικότατη περιφερειακή δύναμη, και ειδικά για τους Αγγλοσάξονες, οι οποίοι ιστορικώς παίζουν με το μουσουλμανικό στοιχείο. Και γιατί παίζουν ιστορικώς με το μουσουλμανικό στοιχείο? Γιατί από την εποχή της Ελισάβετ της Πρώτης, όπου πολεμάγανε τους Αμπσβούργους, έτσι, στους πολέμους της Ισπανικής διαδοχής και το τι θα γίνει με την Ισπανία κτλ. Θεωρούσαν ότι οι Άραβες και το Ισλάμ κυρίως θα ήταν ένας πολύ σημαντικός δυνητικός σύμμαχός τους στην αποδυνάμωση αυτής της τεράστιας Ισπανικής αυτοκρατορίας στη Βόρεια Αφρική, και βέβαια μετά από εκεί και ύστερα στο πώς επεκτηνότανε. Το ίδιο έγινε και με τους Πορτογάλους ύστερα. Δεν είναι τυχαίο, θα το ξαναπώ αυτό, ότι στα μεγάλα έργα του Σέξπιρ πάντα βλέπουμε τον μουσουλμάνο ως κάτι, ο Θέλος, ας πούμε, έτσι. Το μουσουλμάνο κάτι σαν έναν ευγενή, ο οποίος κρατάει το λόγο του κτλ. Και τον καθολικό ήρωα και τον καθολικό Βενετό στην προκειμένη περίπτωση, αλλά καθολικό, άρα λοιπόν και Ισπανό σε ευρύτερο πλαίσιο, ως κάτι το κακό. Ξεκινώντας από αυτό, μετά χρησιμοποιήθηκαν το Ισλάμ για να χτυπηθεί η Ρωσία, αφού τελείωσε το ζήτημα της Ισπανίας. Άρα λοιπόν ο Αγγλοσάξονας μονίμως από το 1415-16 αιώνα παίζει ξεκάθαρα το παιχνίδι του Ισλάμ και το παιχνίδι της Τουρκίας, όπως πολύ σωστά είπες ότι το χρησιμοποιούν και πλέον και ως μέσο διείσδυσης στην Κεντρική Ασία. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία λοιπόν, ένα είναι αυτό, είχε πάντα αυτού του τύπου τις σχέσεις με τους Αγγλοσάξονες. Στην αρχή με τους Άγγλους και μετά τους Άγγλους και τους Αμερικανούς. Φυσικά εμείς ήμασταν μια αναθεωρητική δύναμη, γιατί προερχόμαστε από το μηδέν. 500 χρόνια δεν υπήρχαμε σε νομικό και κρατικό ως νομικό και κρατικό μέγεθος, και οι Οθωμανοί είχαν καταλάβει το Βυζαντινό χώρο. Λοιπόν, άρα λοιπόν ξεκάθαρα ήταν μια καθεστωτική δύναμη η Οθωμανική Αυτοκρατορία και μια αναθεωρητική δύναμη η Ελλάδα. Είναι ξεκάθαρο, είναι πολύ συγκεκριμένες οι στιγμές όπου η Αγγλία μας βοήθησε πραγματικά. Μας βοήθησε την εποχή του Ναβαρίνο, όταν όμως αντελήφθη ότι οι Ρώσοι θα κάνουν μόνοι τους τη δουλειά, και μας βοήθησε την εποχή του Lloyd George, όταν αντελήφθησαν ότι μπορούσαν αυτά τα οποία έχουμε συζητήσει πολλάκις από την εκπομπή και με τον Δημήτρη και με άλλους καλούς καλεσμένους, είτε να στείλουν τα στρατεύματα του Κεμάλ προς Δυσμάς, ώστε να έχουν τη Μοσούλη και το Κιρκούκ και τα πετρέλαια, εν πάση περιπτώσει να κάνουν τη δουλειά τους. Λοιπόν, ποτέ των ποτών δεν μας βοήθησαν για να πεις ότι θα έχουμε 20, 30, 40 χρόνια ότι ήμασταν πραγματικά είχαμε πραγματικά αρρωγούς αυτούς τους ανθρώπους, αυτό το γεωπολιτικό παράγοντα. Λοιπόν, έχει λογική λοιπόν εμείς να έχουμε αυτό που είπαμε το σύνδρομο του Ναβαρίνο, διότι από το μηδέν ξεκινήσαμε και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Και υπάρχει φυσικά πολύ μεγάλη συμμετοχή των μεγάλων δυνάμεων σε όλη αυτή την ιστορία. Ο Τούρκος δεν το βλέπει έτσι. Ο Τούρκος θεωρούσε και θεωρεί τον εαυτό του ως εισάξιο των μεγάλων δυνάμεων. Άρα λοιπόν, όταν θα μπει σε πόλεμο, ο Τούρκος δεν θα πει ποιος θα μας βοηθήσει. Εμείς είμαστε στο ποιος θα μας βοηθήσει αν γίνει πόλεμος με την Τουρκία. Εμείς πρώτα θα σκεφτούμε το ποιος θα μας βοηθήσει και ύστερα θα πάμε. Ο Τούρκος πρώτα θα πάει και ύστερα θα σκεφτεί για να δούμε και ποιος θα μας βοηθήσει. Γιατί έχει άλλη προοπτική. Πριν 100 χρόνια ήταν αυτοκρατορία όταν ζούσαν οι γιαγιάδες. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Είναι άλλη ταυτότητα
την οποία έχει. Αν και εμείς ήμασταν λίγο μετά το Βυζάντιο, μπορεί να ήταν διαφορετικά. Εγώ θεωρώ ότι εγώ με όποιον έχω μιλήσει, ο περισσότερος κόσμος δεν είναι, θα μου πεις, την ιστορία τη γράφουν λίγοι και ακολουθούν οι πολλοί μετά. Αυτό είναι κάτι το οποίο άλλο θεωρώ ότι υπάρχει, αλλά ο περισσότερος κόσμος του λέει και ποιοι θα είναι μαζί μας. Ρε αδερφέ, αυτοί μπορεί να σου επιτεθούν, είτε να αναγκαστείς να το κάνεις. Θα ρωτάς να σου επιτεθούν με ποιος θα είναι μαζί μας για το αν θα απαντήσεις. Είναι δυνατόν να το συζητάς έτσι? Λοιπόν, έτσι υπάρχουν αυτοί. Πιο παλιά οι Σπαρτιάτες δεν ρωτάγανε πόσοι είναι, οι αντίπαλοι απλά ρωτάγαν πού είναι όταν το ακούγανε. Έχουμε φύγει. Εκεί λοιπόν σε αυτό το πράγμα που είπε και ο Δημήτρης, ότι θέλουμε την ησυχία μας και ότι είναι ο λαός όπου οπότε οι πολιτικοί τους ακολουθούν, θα μου επιτρέψει να πω ότι εγώ έχω την ανάποδη άποψη. Οι πολιτικοί μας φτιάξανε την παιδεία έτσι ώστε να ευνοχήσουν το λαό. Αυτό έχει γίνει κατά την άποψή μου. Μετά το 1945, μετά όλα αυτά προφανέστατα τα τρομακτικά του πρώτου μισού του 20ου αιώνα, αποφάσισε η Ελλάδα να αυτοευνοχιστεί, θεωρώντας ότι αν οι Έλληνες δεν έχουν τη μεγάλη ιδέα, πολύ απλά δεν θα έχουν οι άλλοι τη μεγάλη ιδέα απέναντί μας, την αντίστοιχη δικιά τους. Λοιπόν, άρα λοιπόν τι κάναμε? Δημιουργήσαμε μια κοινωνία, συνηθίζω το λέω και στους σπουδαστές στη Σχολή Εθνικής Άμεσης, κοινωνία Hobbit, όποιος έχει διαβάσει τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών ή το Hobbit. Δηλαδή τα μικρά ανθρωπάκια, τα οποία ασχολούνται μόνο με το τι κάνει ο γύρο τους, η γειτονιά τους, και δεν τους ενδιαφέρει τι γίνεται πέρα από τα σύνορα της χώρας τους, την οποία θεωρούν κιόλας ότι αυτό που γίνεται τώρα θα συνεχίσει να γίνεται μετά. Λοιπόν, αυτό είναι μια πάρα πολύ βολική λύση για να εξαφανιστούμε. Ναι, γιατί έχουν διότι τα όρκ ήρθανε. Γιατί έχουν μειώσει. Και έχουν έρθει εδώ και πάρα πολύ καιρό.